Μετά το Μοριά, η Ρούμελη ήταν η δεύτερη περιοχή όπου φούντωσε γρήγορα το επαναστατικό πνεύμα. Το ίδιο διάστημα περίπου με τη σύσκεψη της Βοστίτσας, έγινε μια πολύ λιγότερο γνωστή αντίστοιχη σύσκεψη στη Λευκάδα, όπου οι κυριότεροι αρματολοί της Ρούμελης συνεννοήθηκαν με εκπροσώπους της φιλικής εταιρείας για την έναρξη της Επανάστασης. Ωστόσο, υπήρχαν και σαφείς διαφορές με την Πελοπόννησο και οι εξελίξεις δεν υπήρξαν ομοιογενείς, αλλά ακολούθησαν διαφορετικά μονοπάτια στα δυτικά και τα ανατολικά. Στην Ανατολική Ρούμελη, που ξεσηκώθηκε πρώτη, αρχικό επίκεντρο του αγώνα υπήρξε η περιοχή των Σαλώνων, όπου στις 24 Μαρτίου ο επίσκοπος Ισαΐας και ο οπλαρχηγός Πανουριάς ύψωσαν επαναστατική σημαία. Από τις 27 Μαρτίου, το κάστρο των Σαλώνων πολιορκήθηκε στενά από τον Πανουριά. Έχοντας ξεμείνει από νερό μετά από 14 ημέρες, οι Οθωμανοί παραδόθηκαν και το κάστρο καταλήφθηκε χωρίς να υπάρξει σφαγή. Μάλιστα, σε όσους ένιωθαν ασφαλείς, επιτράπηκε να μείνουν στα σπίτια τους. Αυτή όμως ήταν μόνο η αρχή, καθώς γρήγορα ο αγώνας κλιμακώθηκε. Ο Χουρσίτ Πασάς έστειλε από τα Γιάννενα στις αρχές Απριλίου ισχυρή στρατιωτική δύναμη περίπου 9.000 ανδρών, με επικεφαλής τον υποδιοικητή του και ο Σεμεχμέτ και τον πρώην στενό συνεργάτη του Αλή Πασά, ο Μέρ Βριώνη, ώστε να φτάσουν στην Πελοπόννησο και να καταπνίξουν την επανάσταση που είχε ξεσπάσει. Σημείο συγκέντρωσης ήταν το Ζιτούνι και επέλεξαν δρομολόγιο μέσω της Ανατολικής Ρούμελης με σκοπό να περάσουν από τον Ισθμό. Οι οπλαρχηγοί της περιοχής, Πανουριάς, Διοβουνιώτης και Διάκος, αποφάσισαν να τους ανακόψουν το δρόμο σε 3 διαφορετικά σημεία. Κάτω από ισχυρή πίεση στη θέση Χαλκομάτα, ο Πανουριάς, τραυματισμένος, αναγκάστηκε σύντομα να συμπτυχθεί, όπως και ο Γιάννης Διοβουνιώτης που είχε καταλάβει τη γέφυρα του Γοργοποτάμου στη θέση Δέμα. Ο Αθανάσιος Διάκος μαζί με τον επίσκοπο Ισαΐα είχαν τάξει τις δυνάμεις τους στη γέφυρα της Αλαμάνας, δηλαδή του Σπερχιού, 3 χιλιόμετρα δυτικά των Θερμοπυλών. Εκεί, στις 23 Απριλίου, αντέταξαν στεναρή άμυνα, ωστόσο οι τύχοι τους ήταν προδιαγεγραμμένοι. Έπεσαν ή εχμελωτίστηκαν μέχρι τον τελευταίο άνδρα και ο Διάκος υπέστη μαρτυρικό θάνατο στη Λαμία, διαγράφοντας το εξής την τροχιά του στους εθνικούς θρύλους. Τις επόμενες ημέρες, ο Μέρ Βριώνης έστειλε μηνύματα σε όλους τους αρματολούς της Ρούμελης, που τους γνώριζε από την αυλή του Αλή Πασά, να τον συναντήσουν περίπου 40 χιλιόμετρα νοτιότερα από το Ζιτούνι, στη γραβιά της Παρνασίδας, για να τον ακολουθήσουν. Σκοπός του ήταν να συνεχίσει την κάθοδο προς το Μοριά, ξεκινώντας με την ανακατάληψη των Σαλώνων. Στον Οδυσσέα Ανδρούτσο έστειλε ιδιαίτερο προσωπικό μήνυμα, τάζοντάς του το πλούσιο αρματολίκι του Παρνασσού. Οι οπλαρχηγοί έφτασαν όντως στην περιοχή, όχι όμως για να ακολουθήσουν. Έχοντας έντονη την αίσθηση της αριθμητικής υπεροχής του εχθρού, αποφάσισαν οι πιο ικανοί άνδρες να ταμπουρωθούν μέσα στο Χάνι, με επικεφαλή στον Ανδρούτσο, και οι υπόλοιποι να καλυφθούν σε γειτονικά υψώματα υπό τον Πανουριά και τον Διοβουνιώτη. Σύμφωνα με το θρύλο, ο Ανδρούτσος έσυρε πρώτος σε ένα χορό και πίσω του πιάστηκαν όλοι όσοι ήθελαν να κλειστούν μαζί του στο Χάνι για να πολεμήσουν. Συνολικά η δύναμή του ανερχόταν σε περίπου 120 άνδρες. Μια άγνωστη και πολύ ενδιαφέρουσα πτυχή είναι ότι ένας από τους μαχητές ήταν το πρωτοπαλίκαρο του Οδυσσέα, ο μουσουλμάνος Αλβανός Μουσταφά Γκέκας. Όταν το τουρκικό στράτευμα έφτασε στην τοποθεσία στις 8 Μαΐου και έγινε αντιληπτό ότι έχουν απέναντί τους μια οργανωμένη δύναμη, ο Βριώνης εξοργίστηκε και με απεσταλμένο δερβίσι ζήτησε ξανά από τον Ανδρούτσο να προσκυνήσει και να τον ακολουθήσει. Εκείνος διαπληκτίστηκε με τον απεσταλμένο και τον σκότωσε. Άμεσα ξεκίνησε η μάχη, αφού ο Ανδρούτσος έδωσε διαταγή κανείς να μην πυροβολήσει πριν από εκείνον, ώστε να πλησιάσουν αρκετά κοντά οι στρατιώτες του Ομέρ Βριώνη. Η σύγκρουση εξελίχθηκε σε λουτρό αίματος από την πλευρά των επιτιθέμενων. Οι άνδρες του Ανδρούτσου, ταμπουρωμένοι πολύ καλά μέσα στο Χάνι, αντέταξαν στεναρή ολόπλευρη άμυνα και προκάλεσαν δυσανάλογα μεγάλες απώλειες στο τουρκαλβανικό πεζικό. Έγιναν 3 έφοδοι κατά των οχυρωμένων στο Χάνι, αλλά ενώ οι επιτιθέμενοι έφταναν μέχρι τους εξωτερικούς τοίχους και κατάφερναν ακόμα και σημαίες να μπήξουν εκεί, ωστόσο δεν μπορούσαν να προκαλέσουν ρήγμα και οι υφιστάμενοι διαρκώς απώλειες αναγκάζονταν να αποσυρθούν. Ο Ομέρ Βριώνης κάλεσε τους επικεφαλείς των τμήματων και αφού τους επέπληξε, τους έδωσε θάρρος και διέταξε νέα σφοδρή επίθεση με συμμετοχή και τμήματων υπηκού. Και αυτή η επίθεση, η ισχυρότερη όλων, απέτυχε.
Και έχοντας υποστεί πλέον υπέρογγες απώλειες για μια τόσο μικρή αμυντική τοποθεσία και ενώ έπεφτε το σκοτάδι, ο Ομέρ έστειλε να φέρουν κανόνια από το ζητούνι με σκοπό την επόμενη μέρα να κατεδαφίσει το Χάνι με το πυροβολικό. Ενώ η μάχη σταμάτησε, ο Ανδρούτσος με τους άνδρες του, έχοντας καταλάβει το πλήγμα που είχαν προκαλέσει και ότι σύντομα δεν θα είχαν οδό διαφυγής, εκμεταλλεύτηκαν το πυκνό σκοτάδι και περνώντας μέσα από τον τουρκικό κλειό, διέφυγαν, αφήνοντας πίσω τους μόνο 6 νεκρούς. Ο Οδυσσέας είχε μαζί του λίγους αλλά πραγματικά επίλεκτους άνδρες, όπως εύκολα συνάγεται από την εκπληκτική ευστοχία και πυκνότητα των πυρών. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι χρησιμοποιούσαν όπλα που δεν ήταν σχεδιασμένα για συμπλοκές από μικρές αποστάσεις, μπορούσαν να ρίχνουν μόνο μία βολίδα κάθε φορά και απαιτούσαν χρόνο για να ξαναγεμίσουν. Όλα αυτά τα δεδομένα αποδεικνύουν το πραγματικά εντυπωσιακό σκηνικό της μάχης, όπου κάθε ένας από τους επαναστάτες εξουδετερώσε περίπου 10 Οθωμανούς. Ο απολογισμός για τους Τούρκους υπήρξε συντριπτικός, καθώς είχαν πολλές εκατοντάδες νεκρούς και τραυματίες, απώλειες αντίστοιχες εκείνων της μάχης του Βαλτετσίου, αλλά από μόλις 120 αντιπάλους. Το αποτέλεσμα της μάχης κλώνησε σημαντικά τους Οθωμανούς διοικητές, που έκριναν ότι δεν ήταν φρόνιμη περαιτέρω άμεση προέλαση, αλλά έπρεπε να σταθεροποιηθεί η κατάσταση σε όλη την Ανατολική Ρούμελη και να εκαθαριστεί η Εύβοια, η Βιωτία και η Αττική. Ενώ οι δυνάμεις του Κιωσέ Μεχμέτ Πασά τον Ιούνιο και τον Ιούλιο του 1821 εμπλέκονταν σε επιχειρήσεις στη Βιωτία και τη Δυτική Αττική, αντιμετωπίζοντας όχι μόνο Ρουμελιώτες αλλά και Μωραΐτες οπλαρχηγούς που είχαν εκστρατεύσει για να εμποδίσουν τους Τούρκους να περάσουν τον Ισθμό, ο Ομέρ Βριώνης ανακαταλάμβανε την Εύβοια και στη συνέχεια κατευθυνόταν στην Αττική, όπου έλυσε την πολιορκία της Ακρόπολης στην Αθήνα, η οποία βαστούσε από τα τέλη Απριλίου. Στο μεταξύ, είχαν φτάσει πληροφορίες ότι στο Ζητούνι συγκεντρωνόταν νέο ισχυρό Οθωμανικό στράτευμα που επέστρεφε από την καταστολή της Επανάστασης στη Μακεδονία με επικεφαλή στον Μπεϊράν Πασά, το οποίο θα κατέβαινε νοτιότερα για να ενωθεί με τις ήδη υπάρχουσες Οθωμανικές δυνάμεις και να εισβάλλουν από κοινού στην Πελοπόννησο για να λυτρώσουν την Τριπολιτσά και τα κάστρα που δεινοπαθούσαν από τις πολιορκίες των επαναστατών. Το νέο εκστρατευτικό σώμα ξεκίνησε να κινείται τον Αύγουστο. Οι οπλαρχηγοί, σύμφωνα με πρόταση του έμπειρου Διοβουνιώτη, αποφάσισαν να το αντιμετωπίσουν στην περιοχή Βασιλικά, μια σημαντική ημιορεινή διάβαση στις υπόρειες του όρους Καλλίδρομο. Εκεί, στις 25 και 26 Αυγούστου, με περίπου 2.000 άνδρες, οι Έλληνες κατάφεραν να συγκρατήσουν και να υποχρεώσουν σε αναδίπλωση 7 με 8.000 Οθωμανούς, κυρίως υπηκών. Στη μάχη διακρίθηκε για τη γενναιότητά του ο Γιάννης Γκούρας. Ενώ συμπτύσσονταν, οι Τούρκοι δέχτηκαν επίθεση στα μετώπισθεν και από άλλη ελληνική δύναμη που είχε παραμείνει κρυμμένη και αναγκάστηκαν σε υποχώρηση προς τη Λαμία. Η ήττα τους ήταν καθοριστική και δεν επιχείρησαν πλέον να συνεχίσουν την πορεία τους προς νότο. Σύντομα και ο Κιωσέ Μεχμέτ με τον Ομέρ Βριώνη, μην έχοντας πλέον να περιμένουν ενισχύσεις και ενώ το μέτωπο με τον Αλή Πασά στην Ήπειρο παρέμενε ανοιχτό, αναχώρησαν από την Αττική και τη Βιωτία, αφήνοντας συνολικά την Ανατολική Ρούμελη σε μεγάλο βαθμό σε ελληνικά χέρια. Τα αποτελέσματα των μαχών στο Χάνι της Γραβιάς και τα Βασιλικά είχαν στρατηγική σημασία. Ανέκοψαν την πορεία 2 ισχυρών Οθωμανικών δυνάμεων και τη δυνατότητα για άμεση προώθηση σημαντικών ενισχύσεων, δίνοντας στους Πελοποννήσιους οπλαρχηγούς την ευχέρεια να αντιμετωπίσουν μικρότερες δυνάμεις και να επιτύχουν τις νίκες του καλοκαιριού και την άλωση της Τριπολιτσάς. Με αυτόν τον τρόπο, οι επιτυχίες στη Ρούμελη προανήγγυλαν και τις μεγάλες επιτυχίες του πρώτου έτους της Επανάστασης στο Μοριά και συνέβαλαν καθοριστικά στην αρχική παγίωση μιας πρώτης ελεύθερης πατρίδας για τους Έλληνες μετά από πολλούς αιώνες κάτω από την Οθωμανική κυριαρχία. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε like. Στείλ το σε όσους θεωρείς ότι θα το βρουν ενδιαφέρον. Κάνε subscribe στο κανάλι για να μην χάνεις επεισόδιο και αν θες να σε ειδοποιούμε για κάθε νέο βίντεο που ανεβαίνει, κάνε κλικ στο καμπανάκι.